Μπούνο, μπούνο, μπουμπούνο. Μπούνο. Μπούνο. Μπουμπούνο. Είσαι ο Μπούνος ο Μπουμπούνος. Γη ξαπλωσέ του. Πατινάρι γλιστράει στα νερά. Και τα μουστάκια του όλα. Κοίτα τη μητούλα του πώς είναι. Του είχε ξαπνάδα στη μύτη, λες και προσπαθεί να την κλείψει. Του πήγε και το βρέχει να τη βγάλει. Μπούνο. Μπουμπούνο. Δεν τα κάνουμε αυτά, ρε. Πρόσεχε τα αυτά. Δεν τα κάνουμε αυτά, βρε. Άμα τον αφήνεις μόνο του και το κάνει τώρα, ξέρεις τι θα κάνεις, θα πάθεις. Καλά. Έλα να ξεπλύνουμε το πρώτο χέρι. Μπούνο. Μπρούνο. Μην του δίνεις πολύ... Μην του δίνεις πολύ χρόνο χωρίς να το βρέχεις, γιατί άμα την αχτεί... Δεν πήρες νερό, βρέχασε. Σ' αρέσει? Σ' αρέσει? Πάμε για δεύτερο χέρι. Πάμε. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω. Μπράβο. Μπράβο ρε Μπουμπούνο. Μπράβο τα κόρη. Σου είπα μη του δίνεις το χρόνο του. Όχι. Μας έκανες. Έλα που θες να πας τηλεόραση τώρα. Φέρε πόδι. Δώσ' μου το χέρι σου. Δώσ' μου το χέρι σου. Μπούνο, δώσ' το χέρι στη μαμά. Δώσ' μου το χέρι σου. Μπρούνο, κάτσε κάτω, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Θα πέσεις, κάτσε κάτω. Θα πέσεις, χαζούλη μου. Έλα να ξεπληθούμε. Πιτσιλέ, μέχρι εδώ, Δεν πειράζει.
αρέσει. Σ' αρέσει, Μη. Για γύρνα και την άλλη. Πού θα πας? Τώρα τελειώνουμε. Μην το κάνεις αυτό. Τελειώνουμε, μην το κάνεις αυτό. Κάτσε. Τώρα τελειώνουμε. Τώρα θα βγούμε. Πάρε τον αγκαλιά πως ήταν μικρός να τον σκουπίσεις. Σούπερμαν. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Γεια σου Μπούνο Μπουμπούνο. Έτοιμοι είμαστε. Τέλος. Πάμε για πιστολάκι. Μπούνο. Μπούνο Μπουμπούνο.